Πάμε εδώ να καλημερίσουμε τον γιατρό μας, τον κύριο Παναγιώτη Γεωργίου. Καλημέρα, κύριε Γεωργίου, καλώς ήρθατε. Διευθυντής Κλινικής Ελάχιστα Επεμβατικής Χειρουργικής Εντέρου Προκτού στο Ιατρικό Κέντρο Αθηνών στο Μαρούσι, για να συζητήσουμε με τον γιατρό για τις μεταχειρητικές κύλες και για τις καινοτόμες και ελάχιστα επεμβατικές χειρουργικές τεχνικές που εφαρμόζονται στο Ιατρικό Κέντρο. Με ελάχιστο μεταχειρητικό πόνο που είναι σημαντικό. Ο κάθε ασθενής αυτό θέλει. Να πονάει όσο δυνατόν λιγότερο και να βγαίνει γρηγορότερα από το νοσοκομείο. Όλοι εμείς που είμαστε άρρωστοι ή πιθανοί άρρωστοι, αυτό θέλουμε στο μυαλό μας. Λοιπόν, ποιοι παράγοντες συμβάλλουν, γιατρέ, στην εμφάνιση μεταχειρητικής κύλης και τι πρέπει να προσέχουμε? Καλημέρα σας και ευχαριστώ για την πρόσκληση σήμερα. Οι μεταχειρητικές κύλες εμφανίζονται μετά από χειρουργία, είτε μικρά είτε μεγάλα. Δημιουργούνται γιατί έχει δημιουργηθεί μια αδυναμία στο κοιλιακό τείχομα. Και μετά με τις πιέσεις που ασκούνται πάνω της, είτε με τη γυμναστική, είτε γιατί σηκώνει με βάρος ή γιατί υπήρχε μια λίμωξη στην πληγή, δημιουργούνται μεταχειρητικές κύλες, οι οποίες μπορούν να εμφανιστούν με ένα φούσκωμα, κάποιες ενοχλήσεις, πόνο, κάποιες φορές μπορεί να μπει και έντερο μέσα και ο ασθενής να χρειαστεί να τρέξει επειγόντως στο χειρουργείο. Και πλέον αυτές αντιμετωπίζονται αποτελεσματικά, σε αντίθεση με πριν αρκετά χρόνια, που οι μεταχειρητικές κύλες τις θεωρούσαμε σχεδόν ανεχείρητες ή αναποτελεσματικές ήταν οι προσεγγίσεις που είχαμε και με ελάχιστα επεμβατικούς τρόπους. Η ελάχιστα επεμβατική χειρουργική... Δηλαδή πώς αντιμετωπίζονται, ποιο είναι το όπλο μας τώρα σε αυτό, τι κάνουμε? Τώρα το πιο μοντέρνο όπλο που έχουμε είναι το ρομπότ. Το ρομπότ μας επιτρέπει να κάνουμε μεγάλα χειρουργία, τα οποία παλιά δεν μπορούσαμε και λαπαροσκοπικά να γίνουν, και να χρησιμοποιούμε μια καινούργια τεχνική που ονομάζεται Reeves Stopa, που παλιά γινόταν μόνο ανοιχτά. Πλέον μπορούμε με το ρομπότ να την εφαρμόσουμε, η οποία είναι η πιο αποτελεσματική για την αντιμετώπιση των κύλων αυτών. Τα πλεονεκτήματα ποια είναι? Ότι γίνονται τα χειρουργία από 3 μικρές τρυπούλες. 3 μικρές τρυπούλες, γίνεται η επέμβαση, τακτοποιείται το πρόβλημα. Ο ασθενής... Βγαίνει την ίδια μέρα, μπορεί να βγει και την επόμενη μέρα. Ο ασθενής φεύγει από το νοσοκομείο, ο πόνος είναι ελάχιστος. Το αποτέλεσμα είναι μόνιμο, γιατί? Με την τεχνική αυτή έχουμε τα καλύτερα αποτελέσματα. Είναι 99% ότι το αποτέλεσμα θα είναι μόνιμο. Φτάνει ο ασθενής να ακολουθήσει κάποιες οδηγίες μετά το χειρουργείο. Δηλαδή η εικόνα του ασθενούς μετά είναι διαφορετική. Πολύ καλύτερη. Ναι, πολύ καλύτερη σε σχέση με παλιά που ήταν μεγάλα χειρουργία. Ο ασθενής έμενε στο νοσοκομείο πολλές ημέρες. Πλέον μπαίνει την ίδια μέρα και μέχρι την επόμενη μέρα μπορεί να φύγει. Πάντως να πούμε και στις ασφαλιστικές, με την ευκαιρία που μας δίνετε τώρα, επειδή έχω ακούσει παράπονα ασθενών, να εντάξουν αυτή τη μέθοδο στα συμβόλαιά τους. Στην ρομποτική εννοώ. Γιατί έχουν μείνει στη λαπαροσκοπική. Η ιατρική προχωράει, δεν περιμένει στις ασφαλιστικές. Αυτό είναι αλήθεια. Θέλουμε να προχωράει, έτσι δεν είναι? Αυτό είναι αλήθεια και θα πούμε εδώ ότι οι ασφαλιστικές ξεκινήσανε, όχι όλες, αλλά ξεκινήσανε και κάνουν συμβάσεις με τα νοσοκομεία για να καλύψουν τη ρομποτική χειρουργική σε κάποιες επεμβάσεις και οι υπόλοιπες, οι πιο πολλές, εγκρίνουν αυτές τις επεμβάσεις μετά από αίτηση του γιατρού. Ευχαριστούμε πολύ, γιατρέ. Να είστε καλά. Καλή σας μέρα. Πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα.